Αυτή τη στιγμή αλλάζουμε εποχή, αλλάζουμε διάσταση, αλλάζουμε τα πάντα. Όλοι μας νιώθουμε κάτι να συμβαίνει με το σώμα μας. Όλοι μας έχουμε συμπτώματα ανάληψης που έχω μιλήσει στο προηγούμενο βιντεάκι. Και όλα αυτά συμβάλλουν στην ανύψωσή μας, στην ανάληψή μας από τη μία διάσταση στην άλλη, εάν το επιλέξουμε. Διαφορετικά έχουμε συμπτώματα, δεν ξέρουμε τι συμβαίνει στα αλήθεια και δεν μπορούμε καν να διακρίνουμε το μέγεθος όλο από αυτό που ζούμε. Ουσιαστικά αυτό που ζούμε είναι μία αλλαγή της συνειδητότητάς μας και όλο αυτό που συμβαίνει αυτή τη στιγμή λαμβάνει χώρα στο ενεργειακό επίπεδο. Βέβαια βλέπουμε έξω τι συμβαίνει με τους πολέμους, με όλες τις φυσικές καταστροφές και με όλα αυτά που ζήσαμε, που ζούμε και που θα ζήσουμε. Το 2025 είναι ένας βαθιά καθαρτικός χρόνος και σε συλλογικό επίπεδο αλλά και σε προσωπικό, και ακριβώς αυτό είναι αυτό που συμβαίνει τώρα. Βγαίνει από τα βάθη της ψυχής μας οτιδήποτε δεν είχαμε τολμήσει να κοιτάξουμε μέχρι σήμερα, γιατί ήταν πιο εύκολο να το αφήσουμε κάπου να είναι κρυμμένο. Δεν θέλαμε να το φέρουμε στην επιφάνεια, και επειδή δουλεύαμε με πολλούς ανθρώπους που έρχονται και θέλουν να κάνουν εσωτερική δουλειά, θέλουν να ιάσουν τον εαυτό τους, αλλά η δική μου δουλειά δεν έχει να κάνει μόνο με την προσωπική σου ίαση ως θεραπεία. Η δική μου δουλειά είναι δουλειά ανάληψης από τη μία διάσταση στην άλλη. Εγκαταλείπουμε τη μήτρα της τρίτης διάστασης που είναι συνδεδεμένη με το ego μας. Η μήτρα της τρίτης διάστασης μας ελέγχει μέσω του φόβου. Το ego μας είναι, ο φόβος είναι ο καλύτερος φίλος του ego μας. Οι εξαρτήσεις, η στεναχώρια, η λύπη, η γκρίνια, η μιζέρια, η ζήλια, το πένθος, οτιδήποτε χαμηλών των ίσων συναίσθημα είναι στο team του ego, που το ego εξυπηρετεί τη μήτρα της τρίτης διάστασης, που η μήτρα της τρίτης διάστασης εξυπηρετεί το σκότος. Και τώρα καλούμαστε να εγκαταλείψουμε τη μήτρα της τρίτης διάστασης, να περάσουμε μέσα από την τέταρτη, η οποία είναι full παγίδες, και να πάμε στην πέμπτη διάσταση. Και εγώ ως ambassador της πέμπτης διάστασης, που είμαι ήδη με τα 3/4 του συνολικού μου σώματος στην πέμπτη διάσταση, συνοδεύω ανθρώπους, και το σημαντικό είναι τώρα η ενσωμάτωση της ψυχής με τα κλειδιά του Grace Integrity κατά Patricia Sanclea, της μεντοράς μου. Αυτά τα κλειδιά μας επιτρέπουν να ενσωματώσουμε την ψυχή μας στο εδώ και στο τώρα, έτσι ώστε να μπορέσει να γίνει πρώτον η σύνδεξη του νου με την καρδιά. Ο νους είναι η αρσενική μας ενέργεια, η καρδιά η θηλυκή. Πρέπει να ανώσουμε όλους τους αντίθετους πόλους μέσα μας, να έρθουν σε ενότητα, να γίνουμε μονάδα. Μόνο ως μονάδα περνάμε τις πύλες της νέας ενέργειας, και μόνο εάν έχουμε ενσωματώσει πλήρως την ψυχή μας στο εδώ και στο τώρα με τα κλειδιά του Grace Integrity, έχουμε τη δυνατότητα μέσα σε 1 έως 2 χρόνια να κάνουμε αυτή τη διαδικασία, η οποία ενεργοποιείται αμέσως με το που θα σου μεταφέρω αυτή την ενεργειακή πληροφορία στο DNA σου. Διαφορετικά η διαδικασία διαρκεί δεκαετίες. Και αυτή είναι η διαφορά, ότι με τα εργαλεία αυτά, με τα κβαντικά εργαλεία της πέμπτης διάστασης, έχουμε αυτό το δώρο να δουλέψουμε σε ταχύτητα φωτός. Και επειδή αυτό το ταξίδι είναι μια τελείως νέα προσωπική επιλογή του καθενός μας, πολλοί έρχονται και θέλουν να κάνουν το ταξίδι. Έχω ενεργοποιήσει πάρα πολλούς ανθρώπους με τους κωδικούς του Grace Integrity, με την ενσωμάτωση της ψυχής. Άνθρωποι έρχονται, άνθρωποι φεύγουν. Είναι ένα ταξίδι πολύ προκλητικό, δεν είναι εύκολο, και τη στιγμή που αρχίζουν και βγαίνουν από μέσα όλα αυτά που δεν ήθελες να δεις, να αντιμετωπίσεις, όλα αυτά που είχες θάψει, και ενεργοποιείται τώρα η ενσωμάτωση της ψυχής και αρχίζουν και βγαίνουν οτιδήποτε ήταν βαθιά χωμένο
στα κύτταρά σου κρυμμένο, βγαίνεις στην επιφάνεια, πρώτον για να εγκαταλείψεις το σώμα σου, δεύτερον γιατί εγκαταλείπουν το σώμα σου πτυχές της ψυχής άλλων ανθρώπων, προγόνων, οικογένειας, συγγενείς, πρώην συντρόφων, και όλα αυτά αρχίζουν τώρα και ξυπνάνε μέσα σου, αρχίζει η διαδικασία, αρχίζουν να φεύγουν πτυχές που δεν είναι δικές σου. Οι δικές σου πτυχές επιστρέφουν, γιατί αυτά τα κλειδιά λειτουργούν σαν ενεργειακοί μαγνήτες και εσύ έλκεις πίσω όλες τις πτυχές της ψυχής σου στο εδώ και στο τώρα, για να μπορέσεις να γιώσεις την ψυχή σου στο εδώ και στο τώρα. Γιατί αν δεν είσαι μες στο σώμα σου στο εδώ και στο τώρα πλήρως, δίνεις χώρο για καταληψίες στο σώμα σου, και εάν δεν είμαστε εδώ 100%, εάν δεν έχουμε κάνει κάθαρση σε βαθιά κυταρική μνήμη με τα codes, με τους κώδικες του Grace Integrity, δεν μπορούμε να εγκαταλείψουμε τη μήτρα της τρίτης διάστασης, γιατί έχουμε όλο το φορτίο, όλη την ενέργεια, όλες αυτές τις συχνότητες που είναι σε απήχηση με τις συχνότητες της τρίτης διάστασης, του φόβου, της αρρώστιας, της κατάθλιψης, των εξαρτήσεων, της ζήλιας, της ευθύνης, της υπερευθύνης κτλ. Που μας κρατάει ταυτόχρονα και σε μια άνεση, σε μια ζώνη άνεσης, comfort zone, να μην βγούμε από εκεί, γιατί έχουμε τόσες πολλές καλές δικαιολογίες γιατί δεν μπορούμε να κάνουμε τώρα αυτό το βήμα προς τον εαυτό μας, και η επιλογή τώρα είναι φόβος ή αγάπη. Αυτό επιλέγουμε. Και μετά τον Απρίλιο σίγουρα έχουμε πολλές προκλητικές φουρτούνες που μας περιμένουν σε επίπεδο καταστροφών, καιρικών συνθήκων και τέτοια πράγματα. Και αυτό που είναι πολύ σημαντικό τώρα είναι να γνωρίζουμε ότι τα πάντα από εδώ και πέρα έχουν να κάνουν καθαρά και μόνο με τη συχνότητα στην οποία εκπέμπουμε. Πρέπει να μάθουμε να ανεβάζουμε τις συχνότητές μας, πρέπει να ξέρουμε πώς να τις κρατήσουμε, πρέπει να ξέρουμε πώς μπορούμε να κάνουμε χρυσή αλχημία στα κύτταρά μας, πρέπει να ξέρουμε να μπορούμε να μετατρέψουμε την σκοτεινή πλευρά σε φως, αλλά για να γίνει αυτό πρέπει να περάσουμε από εκεί. Αυτή η δουλειά δεν είναι love and light, δεν είναι κάτι που κάτι θετικό. Περνάς μέσα από όλα και μαθαίνεις να τα βλέπεις όλα με την ίδια, να τα υποδέχεσαι με την ίδια χαρά, γιατί και το σκότος και το φως, όλα αυτά, όλες οι εμπειρίες μας, όλα όσα ζήσαμε, είναι ουσιαστικά δημιουργίες της δικής μας συνειδητότητας, της δικής μας συνείδησης. Εμείς τα δημιουργούμε για να τα ζήσουμε, για να κάνουμε την εμπειρία, για να ενθυμηθούμε σε αυτή τη ζωή ποιοι είμαστε στα αλήθεια, και όλοι οι άνθρωποι έξω από εμάς, όλες οι καταστάσεις είναι η αντανάκλαση των εσωτερικών μας χώρων, και όλοι είναι ένα δώρο. Δεν υπάρχει δηλαδή κάποιος έξω από εσένα που θέλει να σου κάνει κάτι. Εσύ το δημιουργείς για να κάνεις αυτή την εμπειρία, για να δεις ότι κάπου δεν έχεις βάλει όρια, για να δεις ότι κάπου έχεις βάλει τον εαυτό σου στο ρόλο του θύματος και να το αλλάξεις. Και μέχρι να το δεις αυτό, θα ζεις συνέχεια την ίδια και την ίδια και την ίδια εμπειρία. Μόνο το άτομο μπορεί να αλλάζει, μέχρι να καταλάβεις τι έγινε, τι κάνεις, ότι είσαι σε ένα looping και αναμασάς συνέχεια το ίδιο συναίσθημα, γιατί τα κύτταρά σου έχουν εξαρτηθεί από αυτή την τοξική ουσία και εσύ δεν είσαι σε θέση να το διακρίνεις εκείνη τη στιγμή, γιατί πολλές φορές δεν είμαστε σε θέση να τα διακρίνουμε και χρειαζόμαστε κάποιον να μας καθοδηγήσει μέσα από όλο αυτό, για να μπορέσουμε να κάνουμε την ανάληψη, να μπορέσουμε να ενσωματώσουμε τη χρηστική συνείδηση, που είναι το ύψιστο φως της οικουμενικής αληθινής ανιδιοτελούς αγάπης προς τον εαυτό μας και προς το όλο. Και θα χαρώ πολύ να σας συνοδεύσω σε αυτό το ταξίδι. Σίγουρα είπα, δεν είναι ό,τι πιο εύκολο, αλλά είναι ό,τι πιο ωραίο, ό,τι πιο προκλητικό, ό,τι πιο τρελό μπορεί να φανταστεί κανείς ότι μπορεί να κάνει με τον εαυτό του, για να τον γνωρίσει εις βάθος, για να δει ποιος είναι στα αλήθεια. Είναι αυτό, είναι σίγουρα για τολμηρούς, θέλει πειθαρχία, θέλει απόφαση και σίγουρα θέλει να είσαι full on γι' αυτό.